Γεια σου, παιδιά, και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Σήμερα, όπως βλέπετε και από το σημερινό τίτλο του βίντεο, θα δούμε τις καλύτερες απαντήσεις μαθητών σε διαγωνίσματα. Και όντως, άμα τις δείτε, θα τραβάτε τα μαλλιά σας. Anyway, μην αρχίσουμε, εννοείται, κάντε like με αφήπα του κοντά για να μην χάνετε κανένα βίντεο και ρέψτε τη τέλεια βίντεο, like στο θεραμένα. Πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, εγώ τα βίντεο θα τα βλέπω από την οθόνη που έχω εδώ μπροστά μου, οπότε θα κοιτάω όλη την ώρα έτσι. Οπότε μην απορείτε γιατί κοιτάω όλη την ώρα έτσι. Anyway, πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, αρχίζουμε με την πρώτη απάντηση μαθητή και πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο έχω διαβάσει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 3η, 8 Σεπτεμβρίου 2015. ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι θα κλείσει τα κανάλια και εγώ δεν θα μπορώ να βλέπω πόπο μας τώρα. Μπόμπο μας τώρα. Anyway, το συνεχίζουμε. Δεν φοβάμαι όμως, γιατί και παλιά έλεγε ότι θα καταργήσει με ένα νόμο την αριθμητική και τα διαγωνίσματα και δεν το έκανε. Ο Φίλης μοιάζει με σας, κύριε. Μπρο, αυτό το παιδί. Respect, bro, respect. Και αν δείτε, ο δάσκαλος έχει βάλει 10. Αν εγώ το έγραφα αυτό στο σχολείο μου, ξέρετε τι θα έπαιρνα? Αυτό θα έπαιρνα. Καταρχήν, ξέρετε παρατηρώ, υπάρχει περίπτωση αυτό το βίντεο να είναι AI. Γιατί λέει 3η 8 Σεπτεμβρίου του 2015. Από πότε τα σχολεία άρχισαν, ξέρω εγώ, 8 Σεπτεμβρίου και βάζαν κατευθείαν τεστ? Δεν ξέρω. Anyway, πάμε να συνεχίσουμε. Τώρα συνεχίζουμε σε ένα σχολείο κάπου αλλού, κάπου ξέρω στην Αγγλία. Μπορεί και στην Ελλάδα, δεν ξέρω. Αλλά πάντως βλέπουμε να λέει πάνω όταν δεν έχεις ιδέα από μαθηματικά. Και έχουμε και λέμε μια εξίσωση. Ψ ίσον συν επί x επί 2 δια νη. Και λέει, δείτε τι κάνει, παιδιά, ο ποιητής. Σβήνει το νη με το νη και γράφει ψ ίσον 6 επί 2. Και μεταφράζει το 6 στο 6 και κάνει ψ ίσον 6 επί 2. Ψ ίσον 12. Πραγματικά χειροκροτήσε για αυτόν τον τρομερό μαθητή. Θέλω να δω την αντίδραση του δασκάλου. Συνεχίζουμε με άλλη μια απάντηση μαθητή. Και όπως βλέπουμε έχει πάρει 5 για να δούμε τι έγραψε. Εγώ το έχω δει, παιδιά. Anyway. Κύριε, δεν πρόλαβα να διαβάσω για την Παρασκευή. Που σηκώθηκε τη νύχτα η μάνα μου να πάει προς νερού της. Την έπιασε ο πατέρας μου στο σαλόνι να βλέπει μια ταινία. Και τον πέταξε μια πιατέλα στο κεφάλι και τον πήρανε τα αίματα. Και σηκώθηκε και έφυγε. Τον ψάχναμε όλο το Σάββατο σε όλα τα νοσοκομεία, αλλά δεν τον βρήκαμε πουθενά. Χθες το βράδυ γύρισε σπίτι και μας είπε πως ήταν στη θεία Ελένη, Μούση. Και χθες το απόγευμα είχε πάει να δει τον ΠΑΟΚ στο γήπεδο. Η μάνα μου τα πήρε και τον πέταξε ένα μπολ του παγωτού που τον βρήκε πάλι στο κεφάλι πάνω στα λάματα. Έπεσε ξερός και φώναξε με ασθενοφόρο και τον πήγαμε στο Παπαγεωργίου. Όλη τη νύχτα την βγάλαμε στο νοσοκομείο. Βάλτε με ό,τι βαθμό νομίζετε. Τικ και θαυμαστικό. Και του βάλε 5. Δεν ξέρω τι να πω. Bro, respect bro. Εγώ θα είχα κολώσει να γράψει τέτοια απάντηση σε κάνα τεστ διαγώνισμα. Anyway, και από ό,τι βλέπουμε, αυτή η απάντηση είναι στις εξετάσεις. Εγώ σε εξετάσεις φοβάμαι μην βάλω κατά λάθος κάνα λάθος τόνο, ξέρω εγώ. Και δείτε τι απάντησε, bro, θεός αυτός. Respect, bro. Πρέπει να είναι αλφα λυκείο από ό,τι καταλαβαίνω ή αλφα γυμνασίου. Anyway, συνεχίζουμε. Η επόμενη απάντηση αυτή που θα δούμε τώρα είναι απλά θρυλική. Η ερώτηση ήταν λογικά τι είναι η φιλική εταιρεία. Και τι απάντησε ο μαθητής. Η φιλική εταιρεία ήταν όλοι φίλοι και αγαπημένοι. Bro. Respect, bro. Μας λέει ότι αυτή η απάντηση ήταν πριν 23 χρόνια γάμα γυμνασίου στην Αθήνα. Ρε, τι θεός είναι αυτός που έγραψε. Είναι, ξέρεις, το κλασικό που λες ο φίλος σου, εγώ τα έγραψα όλα, τα έχω πάει τέλεια. Γράφεις μια τέτοια απάντηση και εν τέλει έχεις πάρει 0 στα 10, στα 20. Anyway, συνεχίζουμε. Τώρα διαβάζω την επόμενη απάντηση. Λοιπόν, τι είναι ο εξωστρακισμός? Ο εξωστρακισμός ήταν μια αρχαία τιμωρία που σου έβαζαν 6 ως 10 και έπρεπε να τα σπάσεις, να τα χτυπήσεις και να τα σπάσεις με το κεφάλι. Μερικές φορές πετύχαινε, άλλες όχι. Ρε, τι έγραψε ο Θεός! Πρέπει όλοι να χειροκροτήσουμε τώρα για αυτή την αυτογνωσία αυτού του μαθητή. Respect, απλά respect. Δεν ξέρω, δεν μπορούσα να βρω πόσο του βάλω ο καθηγητής, αλλά εγώ δεν το βάζα εύκολα ένα 0. Δεν έχετε δει πιο χαζή απάντηση από αυτήν. Βασικά η επόμενη θα είναι πιο χαζή από όλες. Την Οδύσσεια έγραψε ο Όμηρος και την Ηλιάδα ο Ηλιάδης. Συνεχίζουμε σε άλλη μια πολύ γαμάτη απάντηση. Όταν ο Οδυσσέας γύρισε πίσω στην Ιθάκη, βρήκε τους 20 ανεμιστήρες και την Πηνελόπη να τους δουλεύει στο φουλ. Ρε,
Δεν ξέρω τι να πω για σένα. Αλλά respect, εντάξει, γυμνάσιο, θυγόν, 198, cool. Αυτή η λέξη cool τον χαρακτηρίζει. Είσαι πάρα πολύ έξυπνος μαθητής. Δηλαδή, θέλω να δω την αντίδραση του δασκάλου όταν το είδε. Στην κυριολεξία. Ωχ, Παναγία μου, δεν θέλω να διαβάσω την ερώτηση. Anyway, πάμε, έλα. Οι Τούρκοι δεν μπόρεσαν να αντέξουν τις διατομικές βόμβες των Αμερικάνων και αναγκάστηκαν να απελευθερώσουν την Ελλάδα. Αυτός που το έγραψε, τον θέλω για φίλο μου. Θέλω να δω τώρα τους ιστορικούς να τραβάνε τα μαλλιά τους. Πάρα πολύ ωραία απάντηση. Σίγουρα από έναν ιστορικό θα πένε -4 στα 20. Αλλά κοίτα και αυτό, ο αριθμός είναι -4. Μια χαρά είναι. Πραγματικά, αν εγώ το διόρθωνα αυτό, δεν το διόρθωνα καν, θα το άφηνα έτσι. Και από παιδί μου, μπράβο, πολύ καλή προσπάθεια. Ξαναπροσπάθησε την επόμενη φορά. Τι να πω. Συνεχίζουμε. Αυτή η απάντηση τώρα που θα διαβάσω είναι από τις καλές που έχω διαβάσει. Η Επανάσταση του 21 έγινε πριν 1821 χρόνια. Σήμερα γιορτάζουμε την τελική του πτώση. Αυτός ο μαθητής, όταν έγραψε αυτή την απάντηση, πώς ένιωσε? Πάω στοίχημα. Βγήκε και είπε: παιδιά, εγώ τις απάντησα όλες τις ερωτήσεις, θα τα πάω γαμάτα, είχα διαβάσει πάρα πολύ. Εδώ πέρα έγραψε ότι το 1821 έγινε πριν 1821 χρόνια. Παιδιά, τα έχω πάει καλά. Και μετά βλέπεις ένα κουλουράκι και μετά λες: μα πώς γίνεται αυτό? Εγώ καλά έγραψα. Anyway. Αυτός που έγραψε αυτή την ερώτηση που θα διαβάσω, respect, γιατί με έχει κάνει και γελάω 5 λεπτά τώρα. Ερώτηση. Τι γνωρίζει για την ιστορική περίοδο του διαφωτισμού? Απάντηση. Τι απάντησε αυτός ο μάγκας? Διαφωτισμό είχαμε όταν είναι στη γη, είχε πολύ φως και καθόλου νύχτα. Μπρο, δεν γίνεται αυτό. Ρε, ο μαθητής που το έγραψε πραγματικά respect, με έχει και γελάω 5 λεπτά. Ρε, τι να πω τώρα, διαφωτισμό κάναμε και εμείς νομίζω πριν κάνα χρόνο. Δεν θυμάμαι καν τι είναι ο διαφωτισμός, αλλά σίγουρα μπρο δεν είναι αυτό. Anyway, και πάμε ίσως και στην τελευταία απάντηση μαθητής σε αυτό το βίντεο. Ρε, αυτά είναι χωρίς πλάκα τα αγαπημένα μου βίντεο. Λοιπόν, οι Έλληνες εφεύρεσαν τη γεωμετρία για να αποφύγουμε την άλγευρα που ήταν αλάπικη. Το mindset αυτού του παιδιού είναι άλλο level από το κανονικό. Οι Έλληνες εφεύρεσαν τη γεωμετρία για να αποφύγουμε την άλγευρα που ήταν αράπικη. Ακραίο, μπρο. Ακραίο το πόσο ωραία απαντάνε αυτά τα παιδιά. Την απάντηση την κόβω για γυμνάσιο. Πάμε για το outro. Αυτό era, παιδιά, και το σημερινό βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Αν εννοείται σας άρεσε, κάντε like με αφή πατσοκοδένια για μηχανικά βίντεο. Και γράψτε τέλεια βίντεο, live σου θεμένα. Θέλω χωρίς πλάκα να μου πείτε άμα σας αρέσει τέτοια βίντεο, γιατί εμένα χωρίς πλάκα αυτά τα βίντεο είναι τα αγαπημένα μου. Απλά respect στα παιδιά που γράφουν τόσο όλες ερωτήσεις. Απαντήσεις, συγγνώμη. Επίσης, θέλω όντως να κάνετε μια εγγραφή, γιατί μου παίρνει πολύ ώρα για να τα βρω αυτά. Γιατί ψάχνω όντως τα καλύτερα και έχω δει πάρα πολλά. Anyway, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye bye.